Χουάνα, σε βρήκα. Αγαπημένη μου Χουάνα. Τι κάνεις εδώ, Σαλβαδόρ? Άφησέ με στην ησυχία μου και στον πόνο μου. Είμαι ένα βήμα πριν τον γκρεμό. Όχι, Χουάνα, σε παρακαλώ μην το κάνεις. Εγώ σ' αγαπώ, σε θέλω πίσω. Πρέπει να τα ξεχάσεις όλα. Άσε με, καριόλι, άσε με. Με πήρες από τον Αλεχάνδρο. Άσε με να φύγω, Χουάνα μη. Χουάνα, δεν το έκανα έτσι, Χουάνα, σ' αγαπώ, είμαι τρελή για σένα. Όχι, άσε με να πέσω, άσε με. Όχι, έχει καταστραφεί η ζωή μου. Αυτός ήταν το παν για μένα, Χουάνα. Άκουσέ με, σ' αγαπάω, Χουάνα. Αλήθεια σου μιλάω. Γύρνα πίσω. Κέρδισα τον Τζόκερ. Σου έχω χτίσει βίλα. Είμαι ο υπομνησής με τα 7 γράμματα που δεν βρίσκω τα νησιά. Ποιος είσαι εσύ που θα μου πεις εμένα ότι θα πουληθώ για τα λεφτά? Άτι με, φύγε.